Θέλεις καρναβάλι ρε Θύμνου, Μέρη. Και καρναβάλι θέλω και καντάδες θέλω και παρελάσεις θέλω και όλα τα θέλω. Λοιπόν, κορυφώνονται οι προετοιμασίες. Την Κυριακή η μεγάλη καρναβαλική παρέλαση, έτσι. Αυτή η αυλαία με εντυπωσιακό τρόπο. Το καρναβάλι Ρεθύμνου, βεβαίως, να πούμε, που έχει και το δικό του χορηγό. Mm-hmm. Αποκλειστικός τηλεοπτικός χορηγός επικοινωνίας. Το καρναβάλι Ρεθύμνου είναι η Anne Klein, μέλος της Attica Group. Πάμε να συναντήσουμε τον άνθρωπο που τρέχει και δεν προλαβαίνει για να πάμε. Είναι όλα έτοιμα όπως πρέπει μαζί με την ομάδα του, γιατί όπως χαρακτηριστικά λένε, το καρναβάλι είναι παρέα. Πάμε μέχρι το Ρέθυμνο και να συναντήσουμε εκεί τον αρμόδιο αντιδήμαρχο πολιτισμού, τον κύριο Τσάκωνα. Γεια σας. Η πόλη είναι στολισμένη, έτοιμη να υποδεχτεί όλη την Κρήτη, έτοιμη να υποδεχτεί πολλούς επισκέπτες και από την υπόλοιπη Ελλάδα. Το Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι είναι τώρα τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 30 χρόνια, διοργανώνεται από το Δήμο Ρεθύμνης. Έχει μια ιστορία 110 χρόνων απόκριες στο Ρέθυμνο και περίπου 65 χρόνια είναι το οργανωμένο καρναβάλι. Ένα καρναβάλι, κύριε Τσάκωνα, σημείο αναφοράς όχι μόνο για την Κρήτη, για όλη τη νότια και νησιωτική Ελλάδα, έτσι. Το Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι είναι πλέον το καρναβάλι της Κρήτης και φέτος η θεματική μας είναι το «Μια παρέα». Μια παρέα γιατί το Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι ξεκίνησε από μια παρέα, χρόνο με το χρόνο γιγαντωνόταν όλο και περισσότερο, αλλά πάντοτε μέσα από παρέες. Και το σύνθημά μας, το κάλεσμά μας και φέτος είναι «Ελάτε εδώ, ελάτε στο Ρέθυμνο να διασκεδάσουμε, να περάσετε καλά, να γίνουμε όλοι μια παρέα». Τώρα εμείς προλαβαίνουμε να έρθουμε, κύριε Τσάκωνα. Θέλω να πω, ο κόσμος έχει που να μην υπάρχουν ακόμα διαθεσιμότητες ή δεν υπάρχει τίποτα πια? Υπάρχει πάντοτε διαθεσιμότητα. Το Ρέθυμνο είναι φιλόξενο. Οι πληρότητες των ξενοδοχείων βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο 90 περίπου %. Και ακολουθεί ένα τριήμερο που με πολλή διασκέδαση, πολύ κέφι, πολλές εκδηλώσεις. Από αύριο Παρασκευή το βράδυ έχουμε τις κριτικές παραδοσιαστικές καντάδες, μαντολίνα, λίρες λαούτα. Θα γεμίσουν τα στενά της παλιάς πόλης από τις 7 η ώρα το βράδυ. Mm-hmm. Για να συνεχίσουμε το Σάββατο, νωρίς το απόγευμα, με την παιδική παρέλαση που θα μετέχουν όλα τα παιδιά εδώ του Ρεθύμνου, των επισκεπτών μας, τα παιδιά της Κρήτης, μασκαρεμένα στην κεντρική λεωφόρο, εκεί όπου γίνεται και η μεγάλη παρέλαση της Κυριακής. Για να συνεχιστεί μετά το ίδιο βράδυ του Σαββάτου, η νυχτερινή παρέλαση, ιδιαίτερα δημοφιλή στα τελευταία χρόνια, μαζεύει όλο και περισσότερο κόσμο. Φέτος θα μετέχουν και 3 άρματα στη νυχτερινή παρέλαση, φωτιζόμενα άρματα. Και στη συνέχεια της νυχτερινής παρέλασης, όπου η κοπή συνεχίζει στην Παλιά Πόλη και στην Εθνική Αντιστάσεως, θα καταλήξουμε στην πλατεία Μικρασιατών, όπου θα έχουμε μια μεγάλη συναυλία της Γεωργίας Νταγάκη. Κύριε Τσάκωνα, το ραντεβού για τη νυχτερινή παρέλαση το Σάββατο είναι στις 8.30. Το ραντεβού είναι στις 8.30, η ώρα εκκίνησης είναι 9 ακριβώς. Όμορφη, Νταγάκη, τέλεια. Πάρα πολύ εξαιρετική καλλιτέχνηδα. Ναι. Σίγουρα. Και συνεχίζουμε την Κυριακή με τη μεγάλη παρέλαση. 2 η ώρα ακριβώς το μεσημέρι η εκκίνηση, με συμμετοχή 27 ομάδων και από τις οποίες οι 23 έχουν άρματα. Υπολογίζουμε σε περισσότερους από 10.000 καρναβαλιστές τη συμμετοχή. Πιστεύουμε στην ολοκλήρωση της παρέλασης περίπου στις 5 η ώρα, 5 με 5.30 το απόγευμα, για να ακολουθήσουν 2 μεγάλα πάρτι, ένα στην πλατεία Μικρασιατών και άλλο ένα στην πλατεία του αγνώστου Μέντι Τζέι, και ολοκληρώνονται οι εκδηλώσεις της Κυριακής με ένα μεγάλο φαντασμαγορικό σοου πυροτεχνημάτων στο παραλιακό μέτωπο. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε τις παραδόσεις μας, και αυτό σημαίνει καθαρά Δευτέρα, όπου στο κοντινό μας γεράνι έχουμε το παραδοσιακό καρναβάλι με το έθιμο της Καμήλας και στους κοντινούς μας Αρμένους το έθιμο του Μητυρώματος. Μάλιστα. Άρα το σύνθημα είναι κέφι, χορός, αλλά και παράδοση, γιατί βλέπουμε ότι έχετε βάλει και το στοιχείο της παράδοσης. Αλίμονο, ωραίο έθιμο είναι αυτό. Σίγουρα. Και το βασικό είναι η αισιοδοξία, το χαμόγελο που θέλουμε να μεταφέρουμε στους επισκέπτες μας. Πιστεύουμε ότι το έχουμε ανάγκη.
Επίσης θέλουμε να μεταφέρουμε το μήνυμα ότι το Ρέθυμνο, το Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι είναι ιδιαίτερα ασφαλές για τον επισκέπτη. Ερχόμενοι εδώ στο Ρέθυμνο υπάρχουν οργανωμένα πάρκινγκ, τα οποία στη συνέχεια λεωφορεία των ΚΤΕΛ θα μεταφέρουν τους επισκέπτες στο κέντρο της πόλης. Αναφέρομαι στην μεγάλη παρέλαση την Κυριακή 17 Μαρτίου, μεθαύριο, που θα είναι η οργανωμένη μεγάλη παρέλαση. Επίσης, να μεταφέρω το μήνυμα ότι φέτος είναι μια χρονιά που έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια να μειώσουμε πάρα πολύ το χαρτί. Έχουμε καταφέρει να το μειώσουμε σε βαθμό μεγαλύτερο του 80%. Είναι μια χρονιά την οποία επίσης στηρίζουμε μέσω της ανακύκλωσης, όπου συλλέγουμε όλα τα μεταλλικά κουτάκια, είτε είναι μπύρας είτε από αναψυκτικά, ώστε η υπηρεσία καθαριότητας του Δήμου να συλλέξει το μεγαλύτερο δυνατό όγκο και μετά να δοθεί στην εταιρεία ανακύκλωσης και κάποια χρήματα να δοθούν υπέρ του νοσοκομείου μας. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Και παρέα και κέφι και κοινωνική διάσταση και ενσυναίσθηση και απ' όλα στο Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι. Ναι, όλα αυτά τα έχουμε, αλλά περιμένουμε τον κόσμο να έρθει να τα δει από κοντά, να διασκεδάσει μαζί μας. Πραγματικά έχει πολύ κόσμο το Ρέθυμνο αυτές τις μέρες, ήδη από τις προηγούμενες μέρες, γιατί οι εκδηλώσεις έχουν ξεκινήσει από τις 25 Φεβρουαρίου. Έχουμε καθημερινές εκδηλώσεις με τη συμμετοχή όλων των ομάδων που διοργανώνουν εξαιρετικές εκδηλώσεις και πάρτι. Και περιμένουμε τον κόσμο εδώ στο φιλόξενο Ρέθυμνο να περάσει καλά μαζί μας. Να γίνουμε μια παρέα, να γίνουμε μια παρέα όπως είναι και το κεντρικό μας φετινό σύνθημα. Μπράβο σας πάντως και για την πολλή δουλειά που έχει πέσει, κύριε Τσάκωνα. Γενικώς, χθες είχαμε μία σύνδεση με την Αλκιόνη Χριστοδουλάκη εκεί στις αποθήκες. Στα άδυτα μπήκαμε και είδαμε τα άρματα εκεί στις τελικές προετοιμασίες. Πραγματικά, πολύ επίπονη δουλειά. Συνεχίζουν οι ομάδες να ετοιμάζονται πυρετοδός, να προσφέρουν χρώμα, πολύ χρώμα και αισιοδοξία στον κόσμο μας. Τέλεια. Θα σας συναντήσουμε στο Ρέθυμνο, στο καρναβάλι. Σας περιμένουμε με πολύ χαρά. Θα είμαστε εκεί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε και καλό καρναβάλι, καλές αποκρίες. Αμήν. Καλό καρναβάλι σε όλους. Τέλεια. Θα είμαστε εκεί. Φυσική παρουσία κάποιοι μέσα από τη συχνότητα. Μέσα από τη συχνότητα, βέβαια. Βέβαια.